Φίλοι και φίλες, σήμερα είναι Πέμπτη, 18 Δεν έχει φωνή τώρα. Σεπτεμβρίου. Δεν ακούγεται φωνή. Τώρα που κάνουμε βίντεο. Α, Θα κάνουμε ένα μίνι πρόγραμμα με τον συνάδελφό μου, το Ραμόνα. τελευταία προσφορά. Ναι. Φύγε από εδώ ρε. Εγώ να φύγω. Πες μου το πρόβλημά σου, να στο κάνω μεγαλύτερο να... Το παιδί, Τελευταία προσφορά μου, πες του. το παιδί ήρθε από την Αφρική και επειδή δεν ξέρει τα ερωτικά του πατήματα, το δείχνω εγώ, καταλαβαίνετε τώρα τι θέλω να πω. Τέλος πάντων, πάμε στο θέμα. Είναι τα παιδιά της Καλαμαριάς. Θα ακούσουμε ένα μίνι ποτ κουρί. Στο μικρόφωνο ο Μάικελ. Θα πάρεις και μια φίλη σου μαζί να με βγούμε μόνοι μας από Κοσόλο Παπάς. Πάψε. Κοσόλο Παπάς. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε το λαϊκό μας πρόγραμμα με τη φωνή. Εγώ δεν διορθώνομαι κι ούτε εσύ μου ορθώνομαι. Επαναλαμβάνω και πάλι. 1, 2, 3, μ' αρέσει η αντένα. Θα κάνεις τέσπορτ. Περίμενε, μην επεμβαίνεις στο πρόγραμμα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε το λαϊκό μας πρόγραμμα με το Χάρη Κωστόπουλο. Τι αμαρτίες έχω κάνει, δεν αντέχω, άλλο φτάνει. Τι αμαρτίες εγώ πληρώνω και ποτέ δεν ξεχρεώνω. Μικρός καφές ο χωρισμός και το δηλητήριο. Τη ζωή μου μακριά σου έγινε μαρτύριο. Πες μου, πες μου, πες μου, γιατί το έκανες αυτό? Βάλε μανούλα μια φωνή και μες στα μαύρα δίσου Ταράπικα σου μάτια. Ταράπικα σου μάτια. Με κάνανε κομμάτια. Έχουμε το συνάδελφο από την ΕΡΤ3. Ήρθε αποκλειστικά για μας. Ναι, Good ευχαριστούμε. night, αγάπη μου, good night. Ύπνο ελαφρύ και όνειρα γλυκά. Good night, αγάπη μου, good night. Παρακαλώ, παρακαλώ, παρακαλώ. Αυτά τα Στέφανα που φτιάχτηκαν με άνθη. Κάθε λουλούδι έχει γίνει αγκάθι. Αυτά τα Στέφανα που φτιάχτηκαν με άνθη. Βλέπω μπροστά στα εικονίσματα τα Στέφανα.